Ναι, Σήμερα μιλάμε για τις φυτικές ίνες, Λάρα μου, και θα χαρώ πολύ ναι, να μας ενημερώσεις αναλυτικά για το φυσικό σύμμαχο της υγείας μας. ωραία. Πάμε να τα δούμε μαζί. Ανυπομονώ. Λοιπόν, είναι ο σούπερ ήρωας της αποτοξίνωσής μας. Μια μερίδα ινών παρέχει το 40% των συνιστόμενων ημερήσιων φυτικών ινών που χρειάζεται ο οργανισμός μας. Είναι 100% φυσικό και υποστηρίζει το υγιές έντερο και την άνεση του πεπτικού συστήματος. Το να νιώθουμε καλά δηλαδή, να μην έχουμε πριξίματα. Περιέχει μείγμα διαλυτών και αδιάλυτων φυτικών ινών. Και τώρα τα ακούμε έτσι σαν τίτλους, αλλά παρακάτω θα εξηγήσουμε και τι σημαίνει αυτό. Ουσιαστικά οι αδιάλυτες φυτικές ίνες είναι αυτές που καθαρίζουν το έντερό μας και οι διαλυτές φυτικές ίνες είναι αυτές που μας κάνουν να αισθανόμαστε πιο χορτάτοι για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Άρα, όπως βλέπουμε, το ότι περιέχει και τα δύο είδη ινών είναι πολύ σημαντικό. Και φυσικά αυτός ο αποκλειστικός συνδυασμός και των δύο φυτικών ινών, αδιάλυτων και διαλυτών, βοηθά στο να φύγουν οι τοξίνες από τον οργανισμό μας, να περάσουν πιο γρήγορα από το στομάχι και από το έντερο και να αποβληθούν. Άρα να μην μείνουν οι τοξίνες αυτές μέσα στον οργανισμό μας. Γι' αυτό λέμε ότι το συγκεκριμένο προϊόν είναι ο σούπερ ήρωας της αποτοξίνωσης. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, το συγκεκριμένο προϊόν καθαρίζει, αποτοξινώνει τον πεπτικό σωλήνα και ρυθμίζει τη γλυκόζη. Πολύ σημαντικό. Προσφέρει ενέργεια. Βοηθά στην πρόληψη της υποτονικότητας του πεπτικού συστήματος, δίνοντάς σας περισσότερη ενέργεια και αντοχή. Και φυσικά συμβάλλει σε ευεξία, γιατί οι φυσικές φυτικές ίνες περιέχουν μέσα και βιταμίνες και μέταλλα και πρωτεΐνες. Επιγραμματικά και θα τα αναλύουμε. Πάμε. Ρεβέκα μου. Ωραία. Οι φυτικές ίνες είναι απαραίτητες για την υγεία του εντέρου και του πεπτικού συστήματος. Εξασφαλίζουν την αποτελεσματική απομάκρυνση των τοξινών από το σώμα και ενθαρρύνουν την καλή υγεία του εντέρου και τα επίπεδα ενέργειας. Όπως όλοι ξέρουμε, το έντερό μας είναι ο δεύτερος εγκέφαλός μας. Αν δεν λειτουργεί σωστά το έντερο, πάρα πολλές ασθένειες ξεκινούν από εκεί καταρχήν. Έτσι. Και πάρα πολλά αυτοάνοσα. Αν δεν λειτουργεί σωστά το έντερο, δεν μπορεί να λειτουργήσει όλος ο οργανισμός. Αν έχουμε υπερβολικό πρίξιμο ή δεν αισθανόμαστε μια μέρα καλά, μας χαλάει όλη η διάθεση. Έτσι, δεν είναι δηλαδή ότι απλά νιώθουμε λίγο πρισμένη την κοιλιά μας. Επίσης, με άλλα φυσικά συστατικά που συμβάλλουν στη διατήρηση υγιών επιπέδων γλυκόζης και μαζί με τα προϊόντα διαχείρισης βάρους, οι φυτικές ίνες μας βοηθούν και να αισθανόμαστε καλά και να είμαστε υγιείς, αλλά να είμαστε και γεμάτοι ενέργεια, που είναι και το σημαντικό. Ωραία. Οι φυτικές ίνες, λοιπόν, όπως είπαμε, χωρίζονται σε δύο είδη, στις διαλυτές και στις αδιάλυτες. Οι διαλυτές φυτικές ίνες βρίσκονται σε φασόλια, στα φασόλια, στη βρώμη, στο κρυθάρι και στα φρούτα. Ουσιαστικά τι σημαίνει διαλυτή? Απορροφά το νερό και δημιουργεί μια ουσία που ουσιαστικά είναι σαν ζελέ. Με αυτόν τον τρόπο βοηθά στο να απομακρυνθούν ευκολότερα τα υπολείμματα των τροφών, άρα να μην μένουν, να μην γίνονται τοξίνες, και ενώνονται με άλλες ουσίες όπως η χολυστερόνη και τα σάκχαρα, ουσιαστικά που παίρνουμε από την τροφή μας, με αποτέλεσμα να επιβραδύνει την απορρόφησή τους. Γι' αυτό ισορροπεί και τα επίπεδα του ζαχάρου στο αίμα και γι' αυτό θα δούμε πώς βοηθά και στη χολυστερόλη. Έτσι, πέρα δηλαδή από το έντερο, πώς βοηθά γενικά τον οργανισμό να λειτουργήσει καλύτερα. Οι αδιάλυτες φυτικές ίνες βρίσκονται στα προϊόντα ολικής άλεσης, σε ξηρούς καρπούς, στα φρούτα και στα λαχανικά, αλλά βρίσκονται στη φλούδα και στα κοτσάνια κυρίως, οι αδιάλυτες. Και θέλω να πω εδώ ότι από τη μία πραγματικά τις χρειαζόμαστε τις αδιάλυτες φυτικές ίνες, από την άλλη, έτσι όπως έχει καταντήσει ο σύγχρονος τρόπος ζωής, δεν είναι ότι καλύτερο να τρώμε και τη φλούδα, γιατί χρησιμοποιούν πάρα πολλά αντιβιωτικά και στα φρούτα και στα λαχανικά. Οπότε θέλουν συνήθως πολύ καλό πλήσιμο και την αφαιρούμε τη φλούδα για να μην έχουμε αυτό. Άρα δεν βοηθάμε τον οργανισμό μας, γιατί δεν παίρνουμε αδιάλυτη φυτική ίνα από τα φρούτα. Ουσιαστικά οι αδιάλυτες φυτικές ίνες δεν διαλύονται όταν έρχονται σε επαφή με το νερό, περνούν ακέραιες από το γαστεντερικό σωλήνα και διευκολύνουν την ομαλή λειτουργία του εντέρου. Και έγραψε εδώ, εντάξει, δεν είναι πολύ ωραίο, αλλά έχει διαφορά. Έτσι δημιουργεί πιο μαλακά τα κόπρανα. Άρα βοηθάει και ανθρώπους που έχουν πρόβλημα με αιμορροίδες. Έτσι, οι αδιάλυτες φυτικές ίνες που υπάρχουν μέσα στο Fibermax βοηθούν στο να λειτουργήσει καλύτερα το έντερο, άρα και οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με τις αιμορροίδες, αν πάρουν φυτικές ίνες και ελαιοβερίκοκο, τελειώσανε.
Δεν θα το ξανά έχουν ποτέ. Δεν θα χρειαστεί ποτέ να πάρουν κάτι άλλο. Πάμε στην επόμενη. Λοιπόν, το συγκεκριμένο προϊόν, τα κύρια συστατικά του είναι 47% εκκύλισμα ρίζας κυχωρίου, 23,5% φλοιός ψηλίου, 23,5% είναι σόγιας, 5% πίτουρο βρώμης και 1% πικτίνη. Βέβαια, τα ακούμε, δεν καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό, ούτε τι ωφέλη έχουν. Γι' αυτό θα τα δούμε μαζί. Πάμε. Η δοσολογία, όπως ξέρετε, για τους ενήλικες είναι 1 με 2 φορές τη μέρα, 2 μεζούρες. Όπως έχουμε πει για ανθρώπους που το ξεκινούν τώρα, επειδή θέλει λίγο χρόνο το μικροβίωμα το εντερικό να συνηθίσει, καλό είναι να ξεκινάνε με μισή μεζούρα για 1 εβδομάδα, 1 μεζούρα για άλλη 1 εβδομάδα, 1,5 μέχρι να το φτάσουν στις 2. Άνθρωποι που έχουν θέματα της κοιλιότητας ή έντονων εντερικών διαταραχών, καλό είναι να το παίρνουν 2 φορές την ημέρα. Το Fibermax λοιπόν μπορεί να αναμειχθεί και σε ροφήματα και σε σάλτσες και στο φαγητό και στα δημητριακά. Αν τρώμε, αν μας αρέσει το γιαούρτι με λίγα δημητριακά, μπορούμε να βάλουμε και τις ίνες μας εκεί. Και φυσικά μέσα σε γάλα, κιμό φρούτων ή νερό, να το διαλύσουμε και να το πιούμε. Είναι πολύ, πολύ ευχάριστο στη γεύση. Συνεχίζουμε. Ωραία. Είδαμε λοιπόν ότι το μεγαλύτερο ποσοστό είναι η ρίζα κυχωρίου. Λοιπόν, η ίνα ρίζας κυχωρίου προέρχεται από ένα φυτό που ανήκει στην οικογένεια των πικραλίδων. Το σημαντικό δεν είναι αυτό. Το σημαντικό είναι τι ωφέλη έχει. Ακούστε λοιπόν τι μαγικό έχει αυτό το φυτό. Η συγκεκριμένη ρίζα, όχι το φυτό, βοηθά στο βελτιωμένο έλεγχο σακχάρου στο αίμα, προσφέρει πεπτική υγεία, ελέγχει την πείνα, ενδείκνυται όταν υπάρχουν στομαχικές διαταραχές ή δυσκολιότητα. Και εδώ θέλω να πω ότι όταν υπάρχουν στομαχικές διαταραχές ή εντερικές διαταραχές, δεν απευθυνόμαστε μόνο σε ανθρώπους που έχουν δυσκολιότητα. Φυτικές ίνες δεν πίνει κάποιος μόνο που έχει δυσκολιότητα, πίνει και κάποιος που έχει διάρρειες. Ή ξέρω εγώ, κάποιες φορές οι άνθρωποι που έχουν σπαστικές κολίτιδες, που έχουν έντονα πριξίματα, μπορεί να έχουν ένα διάστημα δυσκολιότητα, ένα διάστημα διάρρεια. Έτσι. Και αυτοί οι άνθρωποι εντάσσονται και είναι σημαντικό να το παίρνουν. Είναι τονωτικό, η ρίζα η συγκεκριμένη είναι τονωτική και βοηθά στην αποβολή των τοξινών μέσω των ούρων. Έτσι. Αυξάνει τη χολυστερόλη πυκνότητας, δηλαδή ουσιαστικά μας αυξάνει την καλή χολυστερόλη που τη χρειαζόμαστε στον οργανισμό και μειώνει τη χολυστερίνη λιποπρωτεΐνη σε χαμηλή πυκνότητα. Δηλαδή αυτή είναι η κακή, τα γνωρίζετε. HDL η καλή χολυστερίνη, LDL η κακή χολυστερίνη. Την LDL τη θέλουμε χαμηλά, την HDL τη θέλουμε όσο πιο ψηλά μπορεί να πάρει. Λοιπόν, οι φυτικές ίνες, περιέχοντας τη ρίζα κυχωρίου, βοηθούν σε αυτό. Έτσι. Άρα δεν έχει να κάνει μόνο με τη σκυλότητα, έχει να κάνει πραγματικά και με τη χολυστερόλη, που όπως βλέπετε πια έχουν πέσει και τα επίπεδα. Δηλαδή παλιά ήταν από 200 και πάνω, σου λέγανε έχεις χολυστερόλη, τώρα και με 170 σου λέει κάτι πρέπει να κάνεις, πρέπει να τη ρίξεις. Οπότε είναι ένας σύμμαχος για μια ισορροπημένη χολυστερόλη. Έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες η ρίζα κυχωρίου και αυξάνει τα ευεργετικά βακτήρια μειώνοντας τα παθογόνα βακτήρια. Άρα τι σημαίνει? Βοηθάει το έντερό μας στο να δημιουργεί ευεργετικά βακτήρια και μειώνει τα παθογόνα. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε λιγότερες πιθανότητες να νοσήσει το έντερό μας από κάποιο βακτήριο παθογόνο. Είπαμε ότι περιέχει και φλοιό ψήλιου. Λοιπόν, ο φλοιός ψήλιου είναι μια διαλυτή. Σας έχω βάλει και τη φωτογραφιούλα που σας έχω βάλει. Είναι σε τι μορφή βρίσκεται αυτό, έτσι. Ο φλοιός ψήλιου, λοιπόν, είναι μια διαλυτή φυτική ίνα που προέρχεται από τους σπόρους του φυτού Plantago ovato και μοιάζει με θάμνο το συγκεκριμένο φυτό. Αυτό είναι απλά για να καταλάβουμε τι είναι. Τι ωφέλη έχει αυτά όμως? Λοιπόν, ο συγκεκριμένος φλοιός θεραπεύει τις καούρες, γι' αυτό λέμε ότι αν υπάρχουν και στομαχικές διαταραχές, οι ίνες είναι νούμερο 1 προϊόν να προτείνουμε. Αποβάλλει τις τοξίνες από το σώμα, είναι σημαντική πηγή φυτικών ινών, βελτιώνει την υγεία του εντέρου και ενεργοποιεί το πεπτικό σύστημα, μειώνει τη χολυστερόλη, αλλά πρέπει και τα δύο συστατικά που έχουμε δει μέχρι στιγμής και τα δύο βοηθούν πάρα πολύ τη χολυστερόλη. Έτσι, είναι πολύ σημαντικό, πέρα από το γαστροεντερολογικό σύστημα. Συμβάλλει στην καλύτερη διαχείριση του διαβήτη τύπου 2, άρα βοηθάει και εξισορροπώντας τα επίπεδα του σαχάρου, βοηθάει και ανθρώπους που μπορεί να έχουν θέμα με διαβήτη τύπου 2. Δεν θα πούμε σε καμία περίπτωση κόβεις την αγωγή σου, πάντα η αγωγή είναι σύμφωνα με τον γιατρό, αλλά νομίζω ότι μπαίνοντας και χρησιμοποιώντας τα προϊόντα, όταν κάνει επαναληπτικές εξετάσεις, νομίζω θα δει μόνος του ο καθένας
τι πρόοδο έχει στο δικό του σώμα, όπως μας είπε και η Ελένη πριν. Λοιπόν, ο φλοιός ψηλίου βοηθάει στο να μειώνει τις φλεγμονές που μπορεί να υπάρχουν στο σώμα και ενισχύει την απορρόφηση των θρεπτικών ουσιών από τον οργανισμό. Τι σημαίνει αυτό? Τρώμε διάφορα, θέλουμε κάτι μαγικό, όπως είναι οι ίνες, το οποίο θα αποβάλει ό,τι δεν χρειαζόμαστε, θα αποβάλει αυτές τις τοξίνες, αλλά ταυτόχρονα θα έχει και τα συστατικά εκείνα τα οποία θα βοηθήσουν στο να απορροφήσει τις θρεπτικές ουσίες που χρειάζεται ο οργανισμός. Έτσι. Πάμε στο επόμενο. Η σόγια. Η σόγια λίγο πολύ την ξέρετε όλοι. Είναι μια φυτική πρωτεΐνη. Περιέχει μεγάλες ποσότητες η σόγια σε βιταμίνες Α, Β, Σ και Ε και μεταλλικά άλατα όμως, όπως το σίδηρο, το μαγνήσιο, ψευδάργυρο, μαγκάνιο, ασβέστιο και άλλα πολλά. Το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί οι άνθρωποι που είναι vegan τη σόγια, γιατί θέλουν να παίρνουν, χρειαζόμαστε την πρωτεΐνη. Και όπως γράφω, οι ιδιότητες του είναι ότι το σώμα μας χρειάζεται επαρκή ποσότητα πρωτεΐνης για να δομήσει τα κύτταρα, αλλά και για να διατηρηθεί σε καλή κατάσταση. Μια έλλειψη πρωτεΐνης οδηγεί σε φθορά των κυττάρων, πολύ σημαντικό, έλλειψη ενέργειας, να αισθανόμαστε συνεχώς κουρασμένοι και τελικά απώλεια μυϊκής δύναμης και μυϊκού τόνου. Είναι πράγματα τα οποία δεν τα θέλουμε και καλό είναι να χρησιμοποιούμε. Βλέπετε ένα μόνο προϊόν τώρα, αναλύοντας ένα-ένα τα συστατικά, πραγματικά πόσα ωφέλη έχει για τον οργανισμό μας. Έτσι, μη μου πείτε, είναι καταπληκτικό. Πάμε στο επόμενο. Περιέχει πίτουρο βρώμης. Όχι σκέτο βρώμη. Το πίτουρο βρώμης διαφέρει από τη βρώμη. Το πίτουρο βρώμης περιέχει μόνο το πίτουρο του σπόρου και γι' αυτό περιέχει περίπου 50% περισσότερες φυτικές ίνες από ότι η βρώμη μόνη. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή πόσο πλούσιο είναι σε φυτική ίνα. Οι ιδιότητες που έχει το πίτουρο βρώμης, λοιπόν, είναι πλούσιο σε βιταμίνες του συμπλέγματος B, συμβάλλουν στην καλή λειτουργία του νευρικού συστήματος, έχει υψηλή πηγή φυτικής πρωτεΐνης και βέβαια είναι εξαιρετική πηγή φυτικών ινών, συμβάλλοντας στην καλή λειτουργία του εντέρου. Άρα πολύ σημαντικό και το πίτουρο βρώμης, που είναι ένα από τα κυρία και αυτό συστατικά του προϊόντος. Και το επόμενο. Το επόμενο είναι η πικτίνη. Ακούγεται λίγο περίεργα, όμως η πικτίνη είναι μια φυτική ίνα και έχει πάρα πολλά ωφέλη για την υγεία μας. Είναι απαραίτητο να την καταναλώνουμε. Εδώ ήθελα έτσι, αυτή το έβαλα σαν tip να το θυμάστε, ότι όσο πιο ώριμο είναι ένα φρούτο, τόσο μικρότερη περιεκτικότητα σε πικτίνη έχει. Άρα καλό είναι όταν καταναλώνουμε φρούτα, στη λογική του να παίρνουμε φυτικές ίνες, καλό είναι να είναι όσο πιο άγουρα γίνεται και όχι όσο πιο ώριμα γίνεται, έτσι. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι πιο γλυκά όταν είναι πιο ώριμα, αλλά τα περισσότερα ωφέλη για τον οργανισμό μας τα παίρνουμε όταν τα φρούτα είναι πιο άγουρα. Και πρέπει πάντα να θυμόμαστε ότι χρειαζόμαστε 2 φρούτα την ημέρα. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι το ένα αναιρεί το άλλο, δηλαδή θα πάρουμε φυτικές ίνες. Καλό είναι να προσέχουμε τη διατροφή μας στο σύνολο. Ένας οργανισμός για να λειτουργήσει χρειάζεται τουλάχιστον 2 φρούτα την ημέρα και 3 διαφορετικά λαχανικά για να πάρει και από εκεί βιταμίνες. Λοιπόν, οι ιδιότητες λοιπόν της πικτίνης, ρυθμίζει τα λιπίδια, καθώς απορροφά τους χυμούς που εκρίνει το σηκώτη και το έντερο, έτσι, και εξουδετερώνει την κακή χολυστερόλη, βελτιώνει τα συμπτώματα των εντερικών προβλημάτων και αυτό, όπως διάρρεια και δυσκολιότητα, έχει σχεδόν μηδενικές θερμίδες, ουσιαστικά μας βοηθάει να νιώθουμε αυτό το αίσθημα κορεσμού, γι' αυτό λέμε πίνουμε τα συμπληρώματα και δεν πεινάμε, όμως δεν έχει θερμίδες, που είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή μας κόβει την όρεξη, χωρίς να πεινάμε και χωρίς να παίρνουμε θερμίδες, αυτό που μας βοηθάει. Αυξάνει την έκρηση φωλής και έτσι ρυθμίζει την πίεση. Ελένη μου γλυκιά, που είπες πριν λίγο ότι η πίεση σου ρυθμίστηκε. Να, γιατί? Έτσι, αναλύοντας τα συστατικά, βρίσκουμε τι μπορεί να συμβάλλει και να δούμε διαφορά στις εξετάσεις μας και στον οργανισμό μας γενικότερα. Και επίσης η πικτίνη απορροφά τα σάκχαρα και τα λίπη από το έντερο και αποτρέπει την απορρόφησή τους από το σώμα. Πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό ελέγχεται με τις φυτικές ίνες και τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα, έτσι. Και γι' αυτό λέμε ότι οι φυτικές ίνες μας αποτοξινώνουν. Γιατί κρατάνε ουσιαστικά τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός, αλλά ταυτόχρονα αποβάλλει σάκχαρα και λίπη που δεν τα χρειάζεται ο οργανισμός, ώστε να μην γίνουν τοξίνες αργότερα. Πάμε στην επόμενη. Έτσι λοιπόν, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, όπως ξέρετε, συνιστά την τακτική κατανάλωση ινών τόσο διαλυτών όσο και αδιάλυτων.
Έρευνες έχουν δείξει ότι η τακτική πρόσληψη βελτιώνει τη σύνθεση του εντερικού μικροβιώματος. Το υγιές μικροβίωμα είναι το α και το ω για τη σωστή εντερική μας λειτουργία και κατ' επέκταση για έναν υγιή οργανισμό. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι οι άνθρωποι, όπως το είπε και η Ελένη, τώρα αλληλοσυμπληρωνόμαστε βέβαια, είπε για τις κάψουλες και τα κολόστεμα, αλλά θέλω να πω ότι οι άνθρωποι που ξεκινούν αυτά τα συμπληρώματα πρέπει να δώσουν χρόνο στον εαυτό τους και στον οργανισμό τους να συνηθίσει. Ένα έντερο που έχει τοξίνες, που οι λάχνες του δεν είναι καθαρές και έρχεται να μπει το συγκεκριμένο προϊόν, μπορεί στην αρχή να νιώθει πριξίματα. Γι' αυτό είπαμε ότι θέλουμε την σταδιακή αύξηση της μεζούρας που καταναλώνουμε καθημερινά, έτσι, για να το βοηθήσουμε τον οργανισμό μας να συνηθίσει. Το μικροβίωμα του εντέρου για να αλλάξει απαιτείται σχεδόν 12 μήνες. Έτσι, άρα παίρνει χρόνο. Θα πρέπει να δώσετε στον οργανισμό σας χρόνο. Κάποια ωφέλη τα βλέπετε άμεσα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έχουν πρόβλημα με δυσκολιότητα ή με πριξίματα, αυτό θα το δουν αμέσως. Δηλαδή, στον πρώτο, δεύτερο μήνα βλέπεις τρελή διαφορά στο πώς λειτουργεί το έντερό σου και πόσο ενέργεια έχεις. Όμως, για να κάνουμε πραγματική διαφορά στον οργανισμό, για να δούμε το μικροβίωμά μας να αλλάζει, για να διώχνουμε τα παθογόνα βακτήρια και να ενισχύουμε τα σωστά βακτήρια που πρέπει να μείνουν στον οργανισμό, πρέπει να δώσουμε χρόνο. Δηλαδή, όχι να πάρει κάποιος τη φυτική ίνα για 1-2 μήνες και μετά να τη σταματήσει. Γιατί πραγματικά δεν θα έχει κάνει τίποτα. Έτσι, πρέπει να πει ότι εγώ θα ξεκινήσω με αυτά τα συμπληρώματα και θα δω την διαφορά στον οργανισμό μου. Πάμε και στην επόμενη. Νομίζω ότι τελείωσα. Έτσι, για να κάνουμε λοιπόν το έντερό μας να χαμογελάει, για να κάνουμε τον δεύτερο εγκέφαλό μας να είναι χαρούμενος, να είναι υγιής και να βοηθάει και όλο μας το σώμα να λειτουργεί καλύτερα, προτείνουμε το FiberMax. Και το προτείνουμε σε άντρες, γυναίκες, παιδιά. Το FiberMax μπορεί να το πάρουν όλοι. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε, Λάρα μου. Βλέπουμε ότι έχουμε ένα πρόγραμμα που μπορούμε να διαχειριστούμε την υγεία μας αλλά και το βάρος μας, γιατί βοηθάνε πάρα πολύ οι φυτικές ίνες και στο βάρος μας. Και θα έλεγα εγώ σήμερα ότι θα ήθελα να δώσω την προσφορά που είχαμε την περασμένη εβδομάδα, να τη συνεχίσουμε και αυτή την εβδομάδα. Όποιος πάρει φυτικές ίνες και το Ultra Diet, που είναι η πρωτεΐνη που για χάσιμο βάρους, μπορούμε να τους χαρίσουμε το υπέροχο προϊόν Shape Up με γεύση φρούτα του δάσους και κρέμα, που είναι πάρα πολύ εύγεστο ως υποκατάστατο γεύματος για να κάνουν μια πιο γρήγορη αποτοξίνωση και μείωση κιλών. Άρα αυτή την εβδομάδα που διανύουμε θα συνεχίσουμε την προσφορά που είχαμε την περασμένη εβδομάδα για να σας χαρίσουμε ένα τέτοιο Shape Up δώρο, ένα προϊόν που έχει 77 ευρώ αξίες, να το έχετε εντελώς δωρεάν. Τέλεια. Άρα υγεία, ευεξία και πρωτόγαλα. Και ήθελα, Λάρα, να πεις για την ωραία προσφορά που έχουμε αυτή την εβδομάδα. Εβδομάδα μάσκας. Έχουμε 30% έκπτωση σε όλες τις μάσκες της Nutrimetics. Βέβαια, φεύγουμε τώρα από τη New Image λίγο, πιάνουμε λίγο Nutrimetics. Μπορείτε να προμηθευτείτε τη μάσκα αργύλου, τη μάσκα της σειράς Nutri-Rich που είναι για λάμψη και ενυδάτωση. Και φυσικά την αγαπημένη σας μάσκα, τη Lift and Firm Power Mask, τη μάσκα για έντονη σύσφυξη, με 30% έκπτωση και τα 3 προϊόντα. Δεν υπάρχει κωδικός προσφοράς. Με τον κωδικό του είδους θα μπορείτε να το παραγγέλνετε. Μια εξαιρετική ευκαιρία να επωφεληθείτε. Έχετε ολόκληρη εβδομάδα, άρα πρέπει να φτιάξουμε τις ατζέντες μας, να οργανώσουμε το πελατολόγιό μας, να δούμε με ποιους πρέπει να επικοινωνήσουμε και να δώσουμε την ευκαιρία να δοκιμάσουν τις καταπληκτικές μάσκες της Nutrimedic. Καλές πωλήσεις. Ευχαριστούμε, Λάρα μου. Εδώ είναι μια προσφορά που πρέπει όλοι να επωφεληθείτε αυτή την εβδομάδα. Τη διανύουμε, γιατί είναι απαραίτητο να έχουμε και τις 3 μάσκες. Όπως λέει και η Λάρα, κάνουν διαφορετική δουλειά η κάθε μάσκα και είναι και απαραίτητο εξεσουάρ για τον εαυτό μας αλλά και για τις πελάτησές μας όταν κάνουμε παρουσιάσεις. Έτσι. Θα ήθελα πάρα πολύ να τις αξιοποιήσετε. Όλες είναι απαραίτητες. Θα δείτε μια τεράστια διαφορά στο δικό σας ρεύμα και στους άλλους. Άρα, τώρα θα συνεχίσουμε μια στιγμή να ξαναμπούμε στο πρόγραμμα. Ήρθε λοιπόν ο καιρός να ασχοληθούμε λίγο με τον τρόπο που πρέπει να φροντίζουμε τον εαυτό μας, και η δουλειά της μας στην Nutrimedic και στην New Image είναι η επικοινωνία με τους ανθρώπους.
Μπορούμε να κάνουμε παρουσιάσεις και για υγεία και ευεξία με τα προϊόντα της New Image, αλλά και με τα υπέροχα προϊόντα της Nutrimetics, να ξαναμπούμε στον ωραίο χώρο της επικοινωνίας, στο να πίνουμε ένα ποτάκι, ένα καφέ, ένα τσάι με φίλες και να μοιραζόμαστε τα υπέροχα πλεονεκτήματα των προϊόντων μας. Ετοιμαστείτε να κάνετε και ξανά ένα πλάνο εβδομάδας. Όποιος ασχολείται 2 φορές την εβδομάδα μπορεί κάλλιστα να έχει μια πολύ επιτυχημένη καριέρα κοντά μας. Σήμερα όμως ήθελα να σας μιλήσω για κάτι πολύ σημαντικό, κάτι που θέλω να το κατανοήσετε πολύ καλά, και είναι η μόχλευση. Λειτουργούμε στην κατευθυνόμενη πώληση στο δικτυακό μάρκετινγκ και χρειάζεται να βάλουμε πλάνο δράσης. Όσοι από εσάς ιδιαίτερα θέλετε να πετύχετε, να έρθετε και στην υπέροχη κρουαζιέρα που διοργανώνουμε τον Μάρτιο, που ξεκινάει από Σιγκαπούρη, Μαλαισία, Ταϊλάνδη, μια πολυτελής κρουαζιέρα που όποιος το χάσει, ειλικρινά θα χάσει την ευκαιρία ζωής, να ζήσει αυτές τις μοναδικές 7 μέρες που θα είμαστε σε αυτό το υπέροχο ταξίδι. Θα χαρούμε πολύ να σας έχουμε κοντά μας. Όμως θα ήθελα να ακολουθήσετε αυτό το σχέδιο δράσης 90 ημερών που ετοίμασα για σας, γιατί ειλικρινά λειτουργεί και είναι 4 διαφορετικά σενάρια που μπορεί ο καθένας βάσει το πώς του αρέσει να συνεργάζεται να μπορεί να το λειτουργήσει. Άρα, το σχέδιο δράσης 90 ημερών εστιάζεται, μπορείτε να εστιαστούν όλοι και εσείς οι ηγέτες και οι σύμβουλοι για τις επόμενες 90 μέρες για να μπορείτε να πετύχετε τους στόχους σας. Έρχονται Χριστούγεννα, πρέπει να βάλουμε ένα ωραίο πλάνο, να κερδίσετε χρήματα στην περίοδο των γιορτών. Η μαγεία της μόχλευσης λοιπόν εστιάζεται στην ανάπτυξη. Θα σας μάθω πώς να κάνετε μόχλευση στις παρουσιάσεις, μόχλευση στο sponsoring και μόχλευση στις προσκλήσεις, όταν καλούμε κόσμο για παρουσιάσεις ή για events ή και για να παραβρίσκονται στα εβδομαδιαία σεμινάρια. Λοιπόν, το πρώτο σενάριο έχει να κάνει με το πώς λοιπόν το δικτυακό marketing είναι η δύναμη της γεωμετρικής προόδου. Μόλις το συνειδητοποιήσετε αυτό, θα ηρεμήσετε, γιατί θα ξέρετε ότι δεν λειτουργείτε μόνοι σας, δεν δουλεύετε μόνοι σας. Σε αυτή τη δουλειά είπαμε πολλές φορές ότι χρειαζόμαστε συνεργάτες και όταν έχεις και άλλους μαζί σου, βοηθάει πάρα πολύ στο να μπορούμε να έχουμε αυτή την επικοινωνία, να έχουμε αυτή την συνεργασία που σου δίνει, που στο δίνει ειλικρινά το να έχουμε μια ομάδα ανθρώπων που συνεργάζονται μαζί μας. Και έρχεται η Nutrimetics και τι μας δίνει με την εγγραφή μας? Μας δίνει ένα ωραίο πρόγραμμα επιβραβεύσεων 60 ημερών, που ο καινούριος συνεργάτης μπορεί να έχει τα προϊόντα του άνω των 517 ευρώ για να έχει μια πλήρη γκάμα προϊόντων για τον εαυτό του και για να τα δειγματίζει. Και τα πρώτα δώρα τα παίρνει με τις εγγραφές 4 μελών. 4 VIP μελών που είναι φίλες του, που μπορούν να χρησιμοποιούν καλλιτικά και τους αρέσει να συνεργάζονται με εταιρεία όπως η δική μας που έχει τελείως ποιητικά αγνά προϊόντα, ή με άτομα που ψάχνουν για ένα έξτρα εισόδημα. 4 άτομα όταν συστήσετε εσείς, όταν κάποιος γίνεται μέλος, άμεσα θα έχει και τα πρώτα του δώρα που είναι αξίας 173 ευρώ καλλιτικά. Όταν μάθετε στον πρώτο σας μήνα αυτά τα 4 μέλη που γράψατε να γράψουν και αυτοί από 4 άτομα, έχετε στον πρώτο σας μήνα μια ομάδα 16 νέων μελών. Θα σας δείξω παρακάτω πως αυτό και μόνο μπορεί να σας κάνει group leader εάν το λειτουργήσετε σωστά και αποδοτικά όπως πρέπει. Γιατί όταν έχουμε μια ομάδα 16 μελών, αν μη τι άλλο γίναν μέλη για να ψωνίσουν τη σειρά τους ή να ψωνίσουν κάποια προϊόντα που τους λείπουν και να είναι μόνιμοι πελάτες και συνεργάτες στην εταιρεία μας. Στο δεύτερο μήνα λοιπόν ξεκινάμε με 16 μέλη στην ομάδα μας, τα οποία είναι καινούργια μέλη, τα οποία όταν συστήσουν και αυτά από 4 μέλη, η ομάδα έχει γίνει 64 νέα μέλη μέσα στον επόμενο μήνα, στο δεύτερο μήνα. Εδώ, στη Nutrimetics σε φέρνει στο βαθμό του Senior Group Leader και φυσικά και στη New Image σε φέρνει στα επίπεδα του Senior και του Manager. Στον τρίτο μήνα, τα 64 μέλη που είναι καινούρια μέλη και έχουν συστήσει από 4 μέλη ο καθένας, φτάνουμε να έχουμε μια ομάδα 256 νέα μέλη. Και σε φτάνει στο βαθμό του Executive Sales Director,
Όποιος φτάσει σε αυτή τη βαθμίδα μέχρι τον Ιανουάριο και γίνουν οι προϋποθέσεις που έχουμε πει, θα μπορεί να έρθει σε αυτή τη μαγευτική κρουαζιέρα και θα έχει και κερδίσει πάνω από 4.000 ευρώ σε κέρδη. Πάμε τώρα στο δεύτερο σενάριο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κατανοήσετε και αυτό καλά, και έχει να κάνει με αυτό που είχαμε διδαχτεί μια ζωή. Είχαμε διδαχτεί πώς να κάνουμε παρουσιάσεις, πώς να κάνουμε εργαστήρια ομορφιάς, πώς μπορούμε εμείς να έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε όχι μόνο ένα ή δύο άτομα, αλλά να βλέπουμε 3, 4 ή 5 άτομα σε μια παρουσίαση και να γίνεται συγκεντρωτικά ο τζίρος. Εδώ αυτό που βλέπουμε είναι ότι στον πρώτο μας μήνα, όταν κλείσουμε 2 παρουσιάσεις, και πάντα λέγαμε η πρώτη παρουσίαση να γίνεται από το σπίτι μας, θα δείτε ότι από το σπίτι, όταν κλείσετε 2 παρουσιάσεις και από εκεί κλείσετε άλλες 2, θα γεμίσει η ατζέντα σας με παρουσιάσεις για όλο τον μήνα. 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, που είναι 4 επί 4 εβδομάδες, είναι 8 παρουσιάσεις το μήνα. Μέσο όρο 300 ευρώ, που άνετα γίνονται όταν παρευρεθούν 3-4 κυρίες σε μια παρουσίαση. Τα 300 ευρώ είναι να πάρουν από μια σειρά από τις ωραίες προσφορές που έχουμε και να πάρουν ολοκληρωμένη τη σειρά τους με μεγάλη έκπτωση. Θα δείτε ότι έχετε κάνει άνω των 2.400 ευρώ προσωπικό τζίρο, που είναι 4.000 PV, πόντι, όπως ανατέθονται οι αμοιβές μας μέσω της ιστοσελίδας μας. Το εισόδημα σε αυτό το ποσό είναι το 45%. Θέλω όλοι να αξιοποιείτε στο μέγιστο τις αμοιβές που δίνει η εταιρεία μας. Και το 45% είναι 1.080 ευρώ περίπου. Όταν βγάζετε ένα χιλιάρικο και κάποιος ασχολείται 8 φορές το μήνα από ένα 2ωρο, 16 ώρες εργασίας, θεωρώ ότι είναι ένα ιδανικό ποσό να το προτείνεται σε όλο τον κόσμο. Φοιτητές που θέλουν να βγάλουν ένα έξτρα εισόδημα, μητέρες με μικρά παιδιά που έχουν περιορισμένο χρόνο να εργαστούν, μπορούν όμως να προγραμματίζουν το πρόγραμμά τους, να ασχολούνται 2 φορές την εβδομάδα. Θυμάμαι όταν ξεκίνησα στην Αυστραλία εγώ το 1986 και ήμουν 22 χρονών τότε, και θυμάμαι η κόρη μου ήταν μόνο 2,5 χρονών, τη Σαββατοκυριακό την πήγαινε στη μητέρα μου και έκανα 2 παρουσιάσεις το Σαββατοκυριακό. Κάνοντας 2 παρουσιάσεις έκανα 4.000 δολάρια τζίρο, που είναι τα 4.000 BV, και έβγαζα το 45% τότε. Με αυτό μου έφερε τη δυνατότητα όμως να έχω και ομάδα, γιατί όταν από κάθε παρουσίαση εστιάζεσαι να συστήνεις και ένα μέλος, να αφήνεις κάποιο πίσω σου να εξυπηρετεί τους πελάτες, αναπτύσσεται και μια ραγδαία ομάδα. Στο δεύτερο μήνα λοιπόν, όταν εσείς έχετε κάνει τον πρώτο σας μήνα και έχετε βάλει ένα αρκετά ικανοποιητικό εισόδημα και έχετε κλείσει και άλλες παρουσιάσεις, λογικά έχετε και κάποια καινούρια μέλη στην ομάδα σας. 3 μέλη επί 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, επί 4 εβδομάδες, είναι 24 παρουσιάσεις συνολικά στην ομάδα το μήνα. Επί 300 ευρώ μέσο όρο παρουσίασης είναι 7.200 ομαδικό τζίρο, που είναι 11.612 BV, πόντι. Έχετε ξεπεράσει και το να είσαστε sales manager με αμοιβές άνω των 800 με 900 σε αμοιβές. Συν αν κάνετε και τις προσωπικές σας πωλήσεις, συνεχίζετε αυτό, έχετε κι άλλο 1.000 από εκεί. Τώρα, στον τρίτο μήνα, όταν βάλουμε στο παιχνίδι 5 μέλη της ομάδας μας να ακολουθήσουν το πλάνο παρουσιάσεων και κάνουν επί 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, επί 4 εβδομάδες είναι 40 παρουσιάσεις, έχετε σε ένα ολόκληρο μήνα ομαδικά. Αυτά που σας λέω τώρα τα κάνατε και στο παρελθόν, όταν η Nutrimetics ήταν στην Ελλάδα. Οι ομάδες σας κάνανε όλες αυτές τα ραντεβού και τις επικοινωνίες. Εδώ έχετε γίνει στον τρίτο μήνα Executive Sales Manager, στο βαθμό που έχετε ένα πολύ ικανοποιητικό μηνιαίο εισόδημα, παίρνετε και το μπόνους αυτοκινήτου και μπόνους ηγεσίας και μπόνους ανάπτυξης και υψηλά ποσοστά, δηλαδή οι αμοιβές σας ξεπερνάνε τα 1.300 με 1.500 το μήνα, συν ότι κάνετε προσωπικά επιπλέον. Και τον τέταρτο μήνα, αν βάλετε 10 μέλη στην ομάδα να κάνουν από 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, έχετε 80 παρουσιάσεις το μήνα, επί 300 έχετε φτάσει 39.000
πόντι που είναι 24.000 ευρώ ομάδα. Έχετε γίνει sales director με αμοιβές άνω των 3-4 το μήνα και έχετε απλά κάνει μια προεργασία 4 μηνών. Με το να πείτε ότι σήμερα ξεκινάω τον Οκτώβριο να λειτουργήσω προσωπικά, να κάνω 4 παρουσιάσεις την εβδομάδα, το όποιο μήνα θέλετε να ξεκινήσετε, και να έχετε 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, άρα 8 το μήνα, και να φτάσετε σε μερικούς μήνες να έχετε μέχρι και 10 μέλη σας να κάνουν το ίδιο. Θα έχετε τη σούπερ ομάδα και το σταθερό εισόδημα. Γιατί νομίζω όλοι αξίζετε να έχετε ένα σταθερό εισόδημα, γιατί αν δεν έχετε και άλλους συνεργάτες μαζί σας να ακολουθούν το δικό σας όνειρο, για να πετύχετε όλοι μαζί παρέα, δεν θα το καταφέρετε. Το επόμενο σενάριο είναι το τρίτο σενάριο, το οποίο για μένα είναι αυτό που σας δίνει μία άλλη διάσταση στο τι θέλετε να κερδίσετε. Είναι στους ανθρώπους που θέλουν να μάθουν πώς μπορούν να κερδίζουν άνω των 10-20 τον μήνα. Μπορεί να ακούγεται λίγο σαν θεωρητικό, όμως και οι μισοί και το 1/3 από το παράδειγμα που θα σας δείξω τώρα να το πετύχουν, εσείς θα είσαστε στην κορυφή και κορυφαία στελέχη. Ξεκινάμε λοιπόν τον πρώτο μήνα το να είμαστε εμείς και ένα νέο μας μέλος, το οποίο θα συμφωνήσει μαζί μας να γίνει συνέτερό μας, γιατί πάντα η συνεργασία μας δίνει και την πειθαρχία ώστε μία φορά την εβδομάδα να συστήνουμε από ένα μέλος. Αν λοιπόν εγώ και πω παραδείγματος μαζί με τη Μαρία επιλέξουμε κάθε εβδομάδα να συστήνουμε από ένα μέλος, που στην νότια της είναι και δωρεάν να γίνει κάποιο μέλος, την άλλη εβδομάδα θα είμαστε 2 μέλη και η Μαρία θα έχει άλλα 2 μέλη. Την τρίτη εβδομάδα εγώ θα έχω 4 μέλη, γιατί θα μάθω σε αυτά τα 2 μέλη να γράψω και αυτή από ένα άτομο, και η Μαρία θα έχει και αυτή 4. Την τέταρτη εβδομάδα θα έχω 8 και η Μαρία 8. Άρα ξεκινάνε με το δεύτερο μήνα, όταν οι 8 συστήσουν από ένα, ξεκινάμε με 16 άτομα και η συνεταιρός μας έχει άλλα 16, και έτσι με καλή επικοινωνία με ένα μέλος της ομάδας σας μπορείτε να απογειωθεί η ομάδα σας μέσα σε ένα τρίμηνο. Τη δεύτερη εβδομάδα του δεύτερου μήνα γίνεστε 32 και 32, την τρίτη εβδομάδα γίνεστε 64 και 64 άτομα, την τέταρτη εβδομάδα 128 και 128, και κοιτάξτε την έκρηξη σε ανάπτυξη που έχει ο τρίτος μήνας. Ξεκινάμε με 512 συν 512, γίνεται μετά διπλασιασμό, βλέπετε τον πολλαπλασιασμό πώς βγαίνει, μάλλον γίνεται 1024 και 1024, και την τέταρτη εβδομάδα φτάνουμε στα 2048. Έχουμε μια ομάδα 2 άτομα που ξεκινάνε ένα στόχο σήμερα, 4.096 μέλη σε 3 μήνες. Θα μου πείτε, είναι θεωρητικό? Μπορεί. Εγώ γνωρίζω άτομα όμως που το έχουν κάνει και σε άλλες εταιρείες και έχουν φτάσει να είναι σε κορυφαίες βαθμίδες μέσα σε λίγους μήνες. Όμως και οι μισοί να το κάνουν, αν δεν το κάνετε 4, να είσαστε 2.000 ή να είστε 1.000 άτομα, ή να το κάνετε 500 άτομα. Δεν θα έχετε φτάσει το σκοπό σας μέσα στους επόμενους μήνες? Και λέω, πόσο χρόνο θέλετε να το πετύχετε αυτό το παράδειγμα που σας δείχνω εδώ? Δηλαδή, να βοηθήσετε μέλη σας να έχουν 12 μέλη ο καθένας. 12 μέλη που, όπως είπαμε, ο ένας φέρνει τον άλλον. Και δεν σημαίνει ότι όλα είναι παραγωγικά. Έτσι, μερικοί θα το κάνουν, μερικοί δεν θα το κάνουν. Γι' αυτό και θα το πετύχετε σε 1 μήνα, σε 3 μήνες, σε 6 μήνες, σε 1 χρόνο, σε 3 χρόνια. Σε πόσο διάστημα? Αλλά οι ανταμοιβές είναι μια ονειρική ζωή. Είναι να έχετε έναν τρόπο ζωής με το εισόδημα που επιθυμείτε, να έχετε χρήματα, να μην σκέφτεστε πώς να πληρώσετε το ενοίκιο, τη ΔΕΗ και το ηλεκτρισμό, ή πόσο θέλετε να ψωνίσετε ρούχα και παπούτσια και ωραία πράγματα και να το σκέφτεστε. Όταν έχετε αυτή την άνεση από αυτό το εισόδημα που κερδίζετε από το δικτυακό μάρκετινγκ, που μπορεί να το ξεκινάτε σαν part-time και βγάζετε εισόδημα από ανθρώπους που δουλεύουν πάνω από 160 ώρες το μήνα, και εσείς τα κερδίζετε σε 16, 20, 30 ώρες δουλειά το μήνα. Και φανταστείτε να ταξιδέψετε τον πλανήτη μαζί μας,
να έχετε τις αποταμιεύσεις που θέλετε, να φτιάξετε το σπίτι των ονείρων σας ή το εξοχικό των ονείρων σας, να μπορέσετε να κάνετε μια ανακαίνιση στο σπίτι σας ή να αγοράσετε πράγματα που επιθυμείτε. Άρα για μένα είναι απαραίτητο να βάλετε το πλάνο της ανάπτυξης. Και το τέταρτο σενάριο, που είναι σημαντικό να το ξέρετε και αυτό, γιατί οι στατιστικές δείχνουν ότι πολλές φορές καλούμε ένα άτομο να έρθει στο σεμινάριο στην εταιρεία ή να μπει σε ένα Zoom και δεν μπαίνει, και τι κάνετε εσείς? Απογοητεύεστε. Και όμως πρέπει να δουλεύουμε με στατιστικές. Και αυτές είναι επίσημες στατιστικές για παρουσιάσεις και εκδηλώσεις όταν κλείνουμε και καλούμε κόσμο να παρευρεθεί. Αυτό μπορεί να το λέτε και στις οικοδέσποινές σας. Τι πρέπει να κάνουμε. Όταν λοιπόν είσαστε εσείς και σήμερα θέλετε να καλέσετε 5 άτομα στο σπίτι σας για μια παρουσίαση. Εάν καλέσετε 5, να ξέρετε ότι θα έρθουν μόνο 2 και θα ψωνίσει 1. Αυτά λένε οι επίσημες στατιστικές. Εάν όμως είσαστε 2 άτομα και καλέσετε 10 άτομα για μια εκδήλωση που έχει η εταιρεία, για ένα σεμινάριο, για ένα Zoom ή για μια παρουσίαση, είστε 2 μέλη που καλείτε κόσμο, έχετε καλέσει 10 άτομα από 5 ο καθένας, 4 θα παρευρεθούν μέσω όρο και 2 θα κάνουν παραγγελίες. Το ίδιο παιχνίδι συνεχίζει αν τα 4 μέλη στην ομάδα κάνουν ένα κάλεσμα και είσαστε 20, οι 8 θα παρευρεθούν, οι 4. Και βλέπετε στο τέλος ότι όταν μάθετε αυτή τη δύναμη ότι καλώ 5 για να μου έρθουν 2 για να μου ψωνίσει 1, ξέρετε πώς να λειτουργείτε την επιχείρησή σας. Και θα σας το πρότεινα πάρα πολύ στο να εστιαστείτε σε αυτή τη στατιστική, γιατί θα σας βοηθήσει να μην απογοητεύεστε όταν λέτε «Αχ, κάλεσα την Γεωργία να έρθει στο σεμινάριο και μου είπε ότι θα έρθει και τελικά δεν ήρθε». Well, αν είχες καλέσει 5, δεν θα σε ένοιαζε αν το ένα άτομο δεν είχε έρθει. Γιατί θα ερχόντουσαν κάποιος άλλος. Και αυτό πάλι πολύ σημαντική στατιστική, να την γνωρίζετε και να την εφαρμόζετε. Και το πλάνο δράσης που χρειάζεται όλοι να κάνουμε είναι λίστα υποψηφίων μελών και πελατών. Απαραίτητη λίστα που λέμε να έχουμε μια λίστα 30-40 ονόματα σε ένα τετράδιο με τηλέφωνα και περιοχή όπου εμείς να εστιαζόμαστε όταν θέλουμε να κλείσουμε το εβδομαδιαίο μας πλάνο. Κάλεσμα στις παρουσιάσεις. Κάθε μέλος της ομάδας παρακολουθεί τα δικά του άτομα. Ενημέρωση για τη δύναμη του διαδικού συστήματος, εννοούμε του δικτυακού marketing και οργάνωση παρουσιάσεων. Και σας ετοιμάσαμε εδώ το πρόγραμμα το εβδομαδιαίο σας, μια εβδομάδα από Δευτέρα ως Κυριακή, όπου όσοι από εσάς είστε εργαζόμενοι κλείνετε τα πρωινά όπου δουλεύετε, αλλά το απόγευμα όποιος από εσάς έχει 2 τέτοια τετραγωνάκια ελεύθερα, 2 κενά που μπορεί να τα γεμίσει με ραντεβού ή για περιποιήσεις, για παρουσιάσεις, θα μπορεί να αναπτυχθεί πολύ ραγδαία. Τη Δευτέρα πάντα να τη βάζετε ελεύθερη 6,5 με 7,5 για το Zoom μας το καθιερωμένο κάθε Δευτέρα. Γιατί χωρίς εκπαίδευση και εκμάθηση δεν θα μπορείτε να πετύχετε τους στόχους σας. Και σας βάλαμε και ένα πρότυπο πώς πρέπει να είναι η εβδομάδα σας για να πετύχετε. Λέμε τη Δευτέρα, για όσοι από εσάς δεν εργάζεστε, καλό είναι να καθίσετε μεταξύ 10 και 12 η μία να κλείσετε τα ραντεβού για όλη την εβδομάδα ή για όλο το μήνα. Τη Δευτέρα το απόγευμα να είναι το σεμινάριό μας, το Zoom. Επιλέξτε, π.χ. την Τρίτη μπορεί να είναι καθοδήγηση ενός νέου μέλους που έχετε συστήσει και πρέπει να του εξηγήσετε για πώς να πάρει τα δώρα από το πρόγραμμα επιβραβεύσεως ή να τον βρείτε να του κάνετε και μια περιποίηση, γιατί ένα νέο μέλος, αν δεν έχει δοκιμάσει τα προϊόντα μας, είναι πολύ δύσκολο να τα αγοράσει από την ιστοσελίδα του. Χρειάζεται να δοκιμάσει ή στο χέρι ή στο πρόσωπο τα προϊόντα για να τα αγαπήσει όπως και εσείς. Μπορούμε να πούμε ότι κάθε Τετάρτη ή κάθε Κυριακή είναι οι 2 μέρες που επιλέγουμε να κάνουμε παρουσιάσεις. Τότε εκεί κλείνετε από τη λίστα πελατών που έχετε τις παρουσιάσεις για την εβδομάδα, Τετάρτη και Παρασκευή. Και όταν βλέπετε μια κυρία της λέξης «Θα ήθελα πάρα πολύ να έρθω να σε περιποιηθώ με τα νέα προϊόντα της NutriMedics που είναι τελείως φυσικά, αγνά, αποτελεσματικά και θα ήθελα να σου κάνω μια θεραπεία σύσφυξης ή ανάπλασης». Και ποια μέρα σε βολεύει, Τετάρτη ή Κυριακή? Με αυτόν τον τρόπο της δίνεις 2 εναλλακτικές για να επιλέξει μία. Μην της πεις πότε θες,
θα σου πει θα σε πάρω εγώ όταν μπορώ να το κάνουμε. Μην δίνετε ποτέ εναλλακτικές, δίνετε 2 που μπορείτε εσείς και σας βολεύει εσείς, γιατί εσείς θα πρέπει να το κάνετε. Και αφήστε και μια μέρα της εβδομάδας για δωρεάν περιποίησης προσώπου και έτσι έχετε καλύψει τις ώρες που χρειάζεστε να συνεργάζεστε επαγγελματικά με την Nutrimetics και μπορείτε στον υπόλοιπο χρόνο να κάνετε ή την πρωινή σας δουλειά ή να απολαύσετε τον χρόνο με τις οικογένειές σας. Ένα τέτοιο πλάνο κάνει μια επαγγελματίας. Σας προτείνω να το εφαρμόσετε. Και ετοιμάσαμε εδώ με τη Λάρα, γιατί το ήθελα από πολύ καιρό να σας κάνουμε το σχέδιο κερδών με ένα πολύ απλό και εύκολο τρόπο για να το κατανοήσετε καλύτερα, γιατί υπάρχει σε αναλυτική μορφή μέσα στην ιστοσελίδα σας. Μπορείτε όμως να το δείτε εδώ αναλυτικά, το οποίο εξηγεί σαν σύμβουλος ότι κερδίζετε από 20-45% επί των προσωπικών σας αγορών και πωλήσεων. Παίρνετε το 4% στα προσωπικά μέλη άνω των 500 BV, που είναι 300 ευρώ τζίρος, όποιος κάνει από την ομάδα σας άνω των 300 ευρώ, που είναι ουσιαστικά μια παρουσίαση το μήνα. Και αν κάνετε κι εσείς 500 προσωπικό τζίρο, θα παίρνετε το 4% στον πρώτο χρόνο συνεργασίας σας στην εταιρεία. Και αυτό το κάνει η εταιρεία για να σας βοηθήσει να εξελιχθείτε μετά σε ηγέτες, σε group leaders. Εκεί μπορείτε να διεκδικήσετε ταξίδι εσωτερικού. Το group leader είναι το ίδιο, 20-45% προσωπικό κέρδος. Άρα κάποιος που ασχολείται με 2 φορές την εβδομάδα σε παρουσιάσεις μπορεί να βγάζει και 1 χιλιάρικο εκεί. Ο ομαδικός τζίρος, όταν κάνετε 2.500 πόντους, που εδώ, άμα κάνει κάποιος, το έχει ξεπεράσει κατά πολύ, ο οποίος κάνει 2 παρουσιάσεις την εβδομάδα, κάνει 4.000 πόντους, άρα έχει γίνει και group leader με 3 προσωπικά ενεργά του μέλη και παίρνει και 3% από όλη την ομάδα του, αλλά και από τα προσωπικά του. Άρα εδώ ξεκινάς και βγάζεις 48% όταν είσαι και group leader και κερδίζεις και ταξίδι εσωτερικού. Το senior group leader είναι ξανά 20-45% στο προσωπικό τζίρο. Ο ομαδικός τζίρος 5.000 BV με 5 προσωπικά νέα μέλη και θα κερδίζετε το 4% από όλη την ομάδα και από τα προσωπικά σας. Άρα εδώ πάτε στο 49% αν έχετε κάνει και 8 παρουσιάσεις το μήνα, όπως σας είπα, και κερδίζετε το 45% και ταξίδι εσωτερικού. Το sales manager, που είναι μια εξαιρετική βαθμίδα, εδώ στις 10.000 BV, που είναι γύρω στις 6.100 σε ευρώ ομάδα, παίρνετε και με 10 προσωπικά ενεργά μέλη που βάλουν μια παραγγελία, παίρνετε το 5% σε όλη την ομάδα. Και δικαιούστε το ταξίδι εσωτερικού. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχετε φτάσει στο σκαλοπάτι που θέλω να εστιαστείτε, και είναι το σκαλοπάτι στο να γίνετε Executive Sales Manager, ένας βαθμός που σας βοηθάει να έρθετε και στην κρουαζιέρα μας και στα ταξίδια εξωτερικού που θα κάνουμε όλα τα χρόνια. Χρειάζεστε 10 προσωπικά ενεργά μέλη. Θα πάρετε 7% προμήθεια από όλη την ομάδα, μπόνους ηγεσίας, μπόνους ανάπτυξης, επίδομα αυτοκινήτου 300 ευρώ, ταξίδι εσωτερικού και ταξίδι εξωτερικού. Και εδώ σας εστιάζω ότι, ξανά, όποιος ξεκινήσει από σήμερα να βάλει ένα πλάνο με 8 παρουσιάσεις το μήνα, 2 την εβδομάδα, θα έχει κάνει τις 4.000 πόντους μόνος του. Άρα η ομάδα δεν χρειάζεται να κάνει πάρα πολλά, και ειδικά άμα έχετε και ένα συνέτερό σας στην ομάδα που ακολουθεί το δικό σας πλάνο να κάνει παρόμοιες παρουσιάσεις μαζί σας, έχετε πετύχει το στόχο σας. Και η Nutrimetics έχει και άλλους βαθμίδες, το Sales Director, Executive Sales Director, Presidential Director και International Ambassador, που όταν φτάσετε σε αυτή τη βαθμίδα θα σας δείξουμε και τις περαιτέρω βαθμίδες. Η New Image έχει και αυτή ένα εξαιρετικό σχέδιο αμοιβών. Το κάναμε και αυτό, είναι σε μια σελίδα, το οποίο κερδίζεται από 25% και ως 50% όταν γίνετε manager, και προτείνουμε σε όλους να γίνετε supervisors για να έχετε το 20% σε αμοιβές για πάντα, ή να γίνετε managers με 2 supervisors στην ομάδα σας και να έχετε το 25% των αμοιβών για πάντα, συν τη βασική έκπτωση που λαμβάνετε με την αγορά κάθε προϊόντος. Και πάμε, η ομαδικότητα, όπως λέμε, κάνει το όνειρο πραγματικότητα. Και σήμερα, κυρίες και κύριοι, θέλαμε να σας αφήσουμε με αυτό, γιατί θεωρούμε ότι έχουμε μία εταιρεία που αν όλοι μαζί, μονιασμένοι σαν μια γροθιά,
προσπαθήσουμε να κάνουμε το καθενός το όνειρο πραγματικότητα. Η εταιρεία μας θα γίνει κορυφαία στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, που ο σκοπός είναι να ξεκινήσουμε την Ευρώπη του χρόνου. Και εσείς είστε η αφετηρία. Ξεκινήστε να κάνετε γνωριμίες και εντός της Ελλάδας και εκτός, γιατί το μέλλον ανήκει σε εσάς. Και όπως λέει εδώ, η ομαδικότητα κάνει το όνειρο πραγματικότητα. Μαζί θα πορευτούμε, να πετύχουμε τους στόχους μας και έχουμε πάρα πολύ διάθεση, η Λάρα, εγώ, η Ρένα και ο Βασίλης μας, να σας βοηθήσουμε να κάνετε τους στόχους σας πραγματικότητα. Θέλουμε να σας χαιρετήσουμε και να σας ευχηθούμε ένα υπέροχο απόγευμα, ένα υπέροχο μήνα, καλές δουλειές. Ακολουθήστε τη μόχλευση και το πλάνο δράσης 90 ημερών. Ό,τι χρειαστείτε θα σας το στείλουμε για να το έχετε και να το ακολουθήσετε βήμα-βήμα. Καλό βράδυ και καλές δουλειές. Γεια σας.